Γεια σας φίλοι μου. Σας καλωσορίζω στο κανάλι της Victory Sport. Δίπλα μου σας καλωσορίζω τον Γεράσιμο Ψωμά, τον ιδιοκτήτη της Victory Sport. Καλησπέρα, Αλέξη. Καλησπέρα. Και ξεκινάμε για τελείωση η 13η αγωνιστική του πρωταθλήματος και θα κάνουμε ανάλυση για όλα τα παιχνίδια. Ναι, ήταν μια αγωνιστική, Αλέξη, η οποία είχε αρκετές εκπλήξεις και οι εκπλήξεις ήταν σε δύο συγκεκριμένους αγώνες, στους οποίους περιμέναμε άλλο αποτέλεσμα και άλλο μας ήρθε, αλλά το άλλο αποτέλεσμα ήρθε γιατί ο Παναθηναϊκός και ο ΠΑΟΚ ήταν οι δύο ομάδες οι οποίες αποτέλεσαν βαθμούς στην έδρα τους. Και θα κάνουμε εδώ πέρα κριτική για την τακτική των ομάδων και των προπονητές. Και γενικά πώς πάνε οι ομάδες. Ακριβώς, να δούμε λίγο τον παλμό και το στίγμα, πώς μπορούν οι ομάδες σιγά σιγά να δίνουν στον κόσμο το κάτι παραπάνω από αυτά που ζητάει και ο κόσμος καθώς πληρώνει το εισιτήριο για να πάει στο γήπεδο. Πολύ ωραία. Αυτό θα γίνει. Είχαμε ένα παιχνίδι λοιπόν, Αλέξη, στο Βόλος Λαμία, το οποίο παρακολουθήσαμε και το είδαμε Σάββατο, αν δεν κάνω λάθος. Σάββατο. Σάββατο μεσημεράκι ξεκίνησε το παιχνίδι, το οποίο ήταν κουλούρια, λευκό 0-0. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο πραγματικά το είδες και θέλω λίγο τη γνώμη σου, να μου πεις πώς κύλησε η όλη έκβαση. Γεράσιμο το ίδιο το παιχνίδι, ήταν κάτω από καταρακτώδη βροχή, δεν παίχτηκε καθόλου καλό ποδόσφαιρο. Νομίζω ότι και οι δύο βολευτήκανε με την ισοπαλία. Ήταν δηλαδή από τα παιχνίδια τα οποία θεωρητικά λόγω της κακής καιρικής συνθήκης δεν μπορούσαν να αποδώσουν καλό ποδόσφαιρο. Και δεν μπορούσαν να αποδώσουν και γενικά βόλεψε πιστεύω και τους δύο η ισοπαλία. Νομίζω ότι δίκαια τελείωσε 0-0. Λεβαδιακός Πανετολικός, Αλέξη, το επόμενο παιχνίδι ήταν αυτό το οποίο είδαμε το Σάββατο. Ένα παιχνίδι το οποίο το θέλαν και οι δύο. Η γνώμη σου σε αυτό το παιχνίδι ήταν ότι και οι δύο ομάδες θέλανε ή θεωρείς ότι κάποια ήταν καλύτερη και το θέλει λίγο παραπάνω? Κοίταξε, στο συγκεκριμένο παιχνίδι ο Λεβαδιακός ήταν καλύτερος. Έπαιξε καλύτερα τον Πανετολικό, δικαιούταν τους 3 βαθμούς. Αλλά στο ποδόσφαιρο. Δεν κερδίζει πάντα ο καλύτερος. Πάντα ο καλύτερος. Έγινε μια φάση το 83 από ένα λάθος του αμυντικού του Λεβαδιακού. Έγινε το πέναλτι και έτσι σοφάρισε ο Πανετολικός. Και νομίζω ότι το αποτέλεσμα τελείωσε ισοπαλία, αλλά νομίζω ότι δικαιούταν λίγο παραπάνω ο Λεβαδιακός συγκεκριμένο παιχνίδι. Έχω και εγώ αυτή την άποψη ότι το ήθελε παραπάνω. Παρά τα αυτά όμως ήρθε το 1-1. Χαμηλή πτήση για το Λεβαδιακό στις βαθμολογικές κλίμακες. Έχει 10 βαθμούς. Είναι στους 10 βαθμούς. Και ο Πανετολικός φέτος είπαμε ότι είναι για μένα μέχρι στιγμής η έκπληξη. Όπου μπορούσε να το κλέψει το παιχνίδι αν ήθελε, αν μπορούσε και αν γινόταν. Και είναι και ψηλά στην βαθμολογία, έχει 19 βαθμούς ο Πανετολικός. Αυτός που εγώ ήταν πιο πολύ στο συγκεκριμένο. Βλέπει εξάδα αυτή τη στιγμή, καθαρά. Είναι μέσα στους 6 καλύτερους πρώτους αυτή τη στιγμή. Αν έλεγε δηλαδή τώρα το πρωτάθλημα, ο Πανετολικός ήταν μέσα. Αλέξη, πάμε στο επόμενο παιχνίδι. ΑΕΚ Άρης. Ένα παιχνίδι που εγώ προσωπικά το περίμενα να δω ένα ωραίο παιχνίδι ανοιχτό και από τις δύο ομάδες. Ντέρμπι περίμενες. Ντέρμπι περίμενα. Πολλά γκολ και από τους δύο περίμενα. Και τελικά τι είδα? Ένα φοβιστικό Άρη και μία ΑΕΚ να βγάζει εγωισμό συσπηρωμένη γύρω από τον Αλμέιδα για να πάρουν το αποτέλεσμα. Ίσως ο πληγωμένος εγωισμός από την περασμένη αγωνιστική μες στο Καραϊσκάκι έδειξε κάτι παραπάνω αυτή τη στιγμή η ΑΕΚ. Ενώθηκε και ο Άρης δεν κατέβηκε ποτέ στα μάτια μου. Και έτσι είναι όπως τα λες, όταν είχαμε πει για το παιχνίδι ΑΕΚ Άρης, λέγαμε ότι είναι ένα ντέρμπι, γιατί είδαμε έναν Άρη να παίζει ωραίο ποδόσφαιρο φέτος. Και δυστυχώς, Γεράσιμε, είδαμε ένα παιχνίδι που ο Άρης δεν πάτησε καθόλου στο γήπεδο. Απογοήτευση. Ήταν απογοήτευση και πρέπει πάρα πολύ να προβληματίσει και το Μάτζιο και τους παίχτες και όλους. Γενικά ο Άρης, αυτό που είδαμε την ΑΕΚ, δεν πήγε να παίξει το παιχνίδι. Δηλαδή ήταν πολύ χάλια. Ήταν σαν να έμεινε στη Θεσσαλονίκη το μυαλό του, δεν κατέβηκαν ποτέ στην Αθήνα. Μόνο οι φανέλες σήμιζαν εκεί το κομμάτι Άρης. Νομίζω ήταν το χειρότερο φετινό παιχνίδι του Άρη. Έχω και εγώ αυτή την εντύπωση. Δεν με ικανοποίησε καθόλου το αποτέλεσμα. Και αν θες να έχεις βλέψεις, τα έχουμε πει αυτά. Αν θες να έχεις βλέψεις, να μπεις μέσα στην πεντάδα ή στην εξάδα, πρέπει τουλάχιστον στα ντέρμπι αυτά να δείχνεις ένα πρόσωπο διαφορετικό από αυτό που έδειξε ο Άρης. Και μέχρι πριν αυτές τις δύο αγωνιστικές τις τελευταίες, πίστευα ότι ο Άρης φέτος ότι θα έκανε και την υπέρβαση. Δηλαδή μου έδειχνε μια ομάδα με μια συνοχή, μια σταθερότητα, όπου δεν ξέρω αν θα πήγαινε για πρωτάθλημα, αλλά σίγουρα μου έδειχνε μια ομάδα η οποία θα μπορούσε να μπει σίγουρα στους 2-3 πρώτους. Να μπει σφήνα δηλαδή στους μεγάλους. Συμφωνούμε, Γεράσιμο, αυτό το πρόσωπο έδειξε στην αρχή του πρωταθλήματος, αλλά δυστυχώς έχει τα τελευταία 3 παιχνίδια με Πανετολικό, Βόλο και ΑΕΚ. Ο Άρης δεν πατάει καλά. Υπάρχει ανάκαμψη, πιστεύεις?
Πρέπει να προβληματιστούν πάρα πολύ, γιατί ενώ ξεκινήσανε καλά, δείχνουν ένα πρόσωπο πολύ κακό, δηλαδή αγωνιστικό πρόσωπο. Πρέπει να γίνει ανασύνταξη, να μπορέσουν να ξαναβρούν πάλι το καλό τους σε αυτό. Θεωρείς ότι η ποιότητα των παικτών της ΑΕΚ έκανε τη διαφορά? Θεωρείς ότι ο Αλμέιδα έδωσε καλύτερη αυτή τη στιγμή προοπτική στους παίκτες και διαβάσαν καλύτερα το μάτς? Τι ήταν αυτό που έφτασε σε αυτό το αποτέλεσμα? Τίποτα. Η ΑΕΚ στο συγκεκριμένο παιχνίδι είχε πάρα πολύ άγχος, ήθελε να το κερδίσει, αλλά δεν βρήκε αντίσταση. Αν έβρισκε αντίσταση, θα είχε πρόβλημα η ΑΕΚ. Βρήκε μια ομάδα Γεράσιμο με τον Άρη που δεν, όπως σου είπα, δεν εμπάτησε καλά στο γήπεδο και έκανε μια εύκολη νίκη. Φέτος και ο Αλμέιδα δεν έχει προσαρμοστεί με το υλικό που έχει. Συμφωνώ. Όπως έχουμε πει και άλλη φορά, από το κέντρο και κάτω έχει πάρα πολλούς παίχτες. Πολλούς ποιοτικούς παίχτες. Μιλάμε για παίχτες οι οποίοι έχουν έρθει στην Ελλάδα και ο καθένας τους ατομικά έχει να δώσει πολλές αρετές. Δηλαδή, από τη στιγμή ο Μαρσιάλ, σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση, δεν θα το πίστευα ότι θα μας έρθει στη χώρα μας αυτή την νεαρή ηλικία που είναι τώρα. Είναι ακόμα, νομίζω, 28-29 χρονών. Παρά τα αυτά, η ΑΕΚ δεν παρουσιάζει στα μάτια μου το αποτέλεσμα που θέλω εγώ να δω σαν οπαδός, σαν φίλαθλος αυτής της χώρας. Αλλά έχουμε και συνέχεια. Αλλά εκεί είναι το μπέρδεμα του Αλμέιδα, ότι δεν έχει βρει ακόμα. Θέλει να του βάζει όλους, με λίγα λόγια να στο πω Γεράσιμο προπονητικά. Θέλει να του βάζει όλους. Να παίρνουν όλοι χρόνο. Να χαρούμε. Ναι. Κάθε Κυριακή είναι άλλοι παίχτες παίζουν, άλλοι μένουν στον πάγκο και εκεί δημιουργείται το πρόβλημα και εκεί δεν έχει βρει τη χημεία ο Αλμέιδα. Γι' αυτό και άκουσε όλα τα πειρά ο Αλμέιδα. Και τώρα πήγε να γίνει μια συσπήρωση γύρω από το όνομά του και με τους παίχτες και ο κόσμος το θέλουν, αλλά πρέπει και αυτός, σαν προπονητής, να κατασταλάξει κάπου. Ας αφήσουμε λοιπόν αυτή την αγωνιστική με την ΑΕΚ, να περάσουμε λίγο την επόμενη μέρα. Κυριακή φτάνουμε, όπου εκεί ξεκινήσαμε πλέον με το Πανσεραϊκός Τρίπολη, Πανσεραϊκός Αστέρας. Ένα χορταστικό παιχνίδι, Αλέξη. Είχαμε πει και από την προηγούμενη Παρασκευή που μιλήσαμε, Γεράσιμο, θα δούμε ένα ανοιχτό παιχνίδι. Ήταν ένα πολύ καλό παιχνίδι. Και οι δύο ομάδες παίξανε καλά, χαθήκαν ευκαιρίες και μπορούμε να πούμε ότι έκανε πολύ μεγάλη νίκη ο Πανσεραϊκός. Και από βαθμολογικής πλευρά. Σίγουρα βαθμολογικά βοηθάει πάρα πολύ. Γιατί την προηγούμενη Κυριακή είχε παίξει με την Καλυθέα, κέρδισε. Άρα το διπλό που πήρε θα μπορούσε να πάθει ζημιά. Πήρε και την νίκη με στις αίρες και άρα ήταν πάρα πολύ καλό το αποτέλεσμα για τον Πανσεραϊκό. Είναι στη μέση περίπου της βαθμολογίας ο Πανσεραϊκός. Έχει 16 βαθμούς. Βεβαίως. Και αυτό βοηθάει πάρα πολύ στη συνέχεια. Δηλαδή έχει μαζέψει ήδη αρκετούς βαθμούς και δείχνει μια ομάδα σοβαρή που θα διεκδικήσει και κατά μένα θα πάρει την παραμονή. Έτσι όπως το βλέπω τώρα. Κοίταξε, είναι από τις ομάδες που θα διεκδικήσουν την παραμονή, αλλά αυτή τη στιγμή έχει 16 βαθμούς. Πάει καλά στα δύο τελευταία παιχνίδια και έκανε πολύ μεγάλη νίκη για μένα. Για την Τρίπολη τα έχουμε πει, Γεράσιμο. Είναι προβληματική η χρονιά της, είναι πολύ προβληματική. Αλέξη, ναι, δεν ξέρω αν έφταξε η προετοιμασία, αν έφταξε κάποιος άλλος παράγοντας. Τα είπαμε όμως, Γεράσιμο, ότι όταν αλλάζει δύο προπονητές, τρεις προπονητές μου φαίνεται έχει αλλάξει. Πάει να πει ότι κάτι δεν κάνανε καλά. Πολύ ωραία. Πάμε στο επόμενο παιχνίδι, το οποίο για μένα ήταν μια νίκη του Ολυμπιακού, στην οποία θα τη χαρακτήριζες ως επαγγελματική νίκη. Συμφωνώ και εγώ γι' αυτό. Ο Ολυμπιακός λοιπόν, Σάββατο, 0-2 το αποτέλεσμα. Τι είδαμε σε αυτό το παιχνίδι που πιστεύεις ότι πρέπει να κρατήσουμε και να πούμε για τη συνέχεια? Κοίταξε, ένα παιχνίδι που δεν ήταν ιδιαίτερα θεαματικό για τον κόσμο. Όπως είπαμε, ήταν επαγγελματική νίκη του Ολυμπιακού. Ένα πρώτο ημίχρονο κύλησε στο 0-0, χωρίς να υπάρχουν μεγάλες ευκαιρίες και από τις δύο ομάδες. Στο δεύτερο ημίχρονο ο Ολυμπιακός ευτύχησε από ένα στημένο κόρνερ να προηγηθεί. Πίεσε ο Όφη μετά, κάνει ένα 15 λεπτό να μπορέσει να ισοφαρίσει. Έκανε κανένα δύο φάσεις για να ισοφαρίσει. Δεν γύρανε γκολ και σε κόντρα επίθεση ένα λάθος του αμυντικού έγινε το 2-0 και χωρίς να παίξει με πολύ καλό ποδόσφαιρο Ολυμπιακός πήρε ένα παιχνίδι ουσίας. Ένα παιχνίδι το οποίο τον χρήζει πρωταθλητή χειμώνα. Έτσι. Είναι πολύ σημαντικό. Συμφωνούμε. Και έχουμε και μια παράδοση εδώ στη χώρα που λέμε τόσα χρόνια ποιος παίρνει και είναι πρωταθλητής χειμώνα το προβάδισμα. Συνήθως καταχτά και το πρωτάθλημα. Πολύ νωρίς ακόμα. Έτσι. Νωρίς αλλά
Όλοι κυνηγάνε αυτό το άτυπο τίτλο να τον πάρουν. Υπάρχουν χρονιές δηλαδή και ο Παναθηναϊκός που μπόρεσε με τον κύριο Γιωβάνοβιτς να πάρει τον τίτλο πρωταθλητή χειμώνα και μετά να αποτελέσει βαθμούς στο πρόσφατο παρελθόν. Ο Ολυμπιακός σου άρεσε και εμένα μου άρεσε. Ήτανε τακτικά όπως έπρεπε, έχει την ουσία του. Σε μια πολύ δύσκολη έδρα. Που... Πάντα εκεί όσες ομάδες πάνε υποφέρουν. Δεν είναι εύκολο σόφ μέσα στο Γεντή Κουλέ. Έχω παίξει εγώ παλιά εκεί, είναι μια έδρα δυνατή που δεν περνάς εύκολα. Σπρώχνει ο κόσμος δηλαδή και οθεί πραγματικά. Ένα μικρό γήπεδο Γεράση με κλουβί, όπως τη Λεωφόρο. Ο κόσμος είναι κοντά στο άλλα. Ο Όφη δεν είναι άσχημη ομάδα. Απλώς έγινε ένα παιχνίδι και από τις δύο πλευρές και ο επαγγελματισμός του Ολυμπιακού κέρδισε το παιχνίδι, να το πω έτσι. Και το έχω πει και άλλες φορές ότι στην Ελλάδα για να πάρεις πρωτάθλημα, ο πρωταθλητής δεν βγαίνει από τα ντέρμπι. Αυτά τα πιο μικρά θεωρητικά παιχνίδια είναι αυτά που σου δίνουν την όθηση να πατάς καλύτερα στα πόδια σου για τη συνέχεια. Έτσι. Τα μικρά παιχνίδια σε δίνουν το πρωτάθλημα. Πάντως μέχρι στιγμής ο Ολυμπιακός, να λέμε την αλήθεια, είναι δίκαια στα μάτια μου εκεί που είναι. Κοίταξε, αυτό δείχνει ότι ενώ αν και αυτός είχε απώλειες. Έκανε τις απώλειές του, αλλά κάποια στιγμή το βρήκε. Μπόρεσε και μέσα από την Ευρώπη και μέσα στην Ελλάδα να πατάει καλύτερα έναντι των αντιπάλων του και να δείχνει αυτή τη στιγμή πιο έτοιμος για τη συνέχεια. Και το ευτύχημα για τον Ολυμπιακό, Γεράσιμο, να ξέρεις, είναι ότι στο συγκεκριμένο παιχνίδι παίξαν 5 παιδιά από τη δεύτερη ομάδα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ο προπονητής να εμπιστεύεται νέα παιδιά. Αυτό είναι καλό και για τη χώρα. Να μπορούν να βγαίνουν και να παράγονται νέοι αθλητές μέσα από τα σπλάχνα των συλλόγων. Και επιτέλους να δούμε κάποια στιγμή αυτά τα παιδιά στην εθνική. Και σκέψω ότι αυτά τα παιδιά που είναι 5, να είναι βασικοί, όχι βασικοί, που παίζουν στο Ολυμπιακό, είναι πολύ μεγάλη δουλειά και για το σύλλογο. Δηλαδή υπάρχει περιουσία. Δείχνει ότι ακουμπάει πολύ στις ακαδημίες του. Είναι από τις ομάδες και ο Ολυμπιακός και ο ΠΑΟΚ. Είναι από τις δύο ομάδες που βλέπω εγώ προσωπικά ότι δίνουν πολύ έμφαση στις ακαδημίες τους και παράγουν συνέχεια παίχτες. Και μένουν στις ομάδες τους. Μέχρι να πουληθούν ή δεν ξέρω τι να κάνουν. Παίρνουν υπεραξία. Παίρνουν υπεραξία. Πρόσφατα είδαμε στον ΠΑΟΚ το Κουλιεράκι να πουλιέται έναντι πολλών εκατομμυρίων. Αυτό είναι το στατού που μπορεί να πούμε. Των ανθρώπων που ασχολούνται με τον οργανισμό Ολυμπιακός και ΠΑΟΚ. Συμφωνώ. Άρα δίνουν μεγάλη βαρύτητα και σε αυτό το κομμάτι που για μένα αυτό είναι το σωστό. Καλό είναι να παίρνει έτοιμου παίκτες, αλλά να κοιτάς και τα δικά σου και αυτόρια. Να έχει Ελληνόπουλο. Ακριβώς. Να βγάζει δική σου παραγωγή μηχανής. Τώρα από εκεί και πέρα πάμε τέλος στα δύο αποτελέσματα τα οποία απογοήτευσαν πάρα πολύ, αλλά ήταν φυσικό όταν κάποια στιγμή ο ΠΑΟΚ με την Καλυθέα το επόμενο παιχνίδι, όταν ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή παίζει με τη φωτιά, κάποτε θα καείς. Αυτή τη στιγμή ο κύριος Λουτσέσκου στα μάτια μου έκανε ένα από τα πιο κακά κοουτσαρίσματα και όχι μόνο αυτό, έφτασε στο τέλος να κάνει δηλώσεις στις οποίες δεν αρμόζουν για το σύλλογο του ΠΑΟΚ. Δεν ξέρω ποια είναι η δικιά σου γνώμη. Κοίταξε, το ΠΑΟΚ Καλυθέα είχαμε χρήσει φαβορί τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή ήταν. Δυστυχώς, αν δεν παίξεις, δεν κερδίζεις. Και στο συγκεκριμένο παιχνίδι ο ΠΑΟΚ ήταν μέτριος, μπορώ να πω. Χωρίς να πιάσει μεγάλη απόδοση. Εν αντιθέσει με την Καλυθέα που έβγαλε πάρα πολύ μεγάλη ψυχή. Πήρε το αποτέλεσμα που ήθελε. Και εδώ μπορούμε να πούμε πολλά πράγματα για θέματα τακτικής. Όπως δηλαδή? Όπως δηλαδή ο ΠΑΟΚ έχει να κερδίσει την έδρα στην Τούμπα από το τελευταίο μάτι με τον Πανατολικό, τον Αύγουστο. Έχει πολύ πίσω, πολύ πίσω φτάνει. Άρα σημαίνει ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Το δεύτερο κομμάτι που μπορούμε να πούμε για τον ΠΑΟΚ είναι ότι στο 82 κερδίζει το παιχνίδι με ένα φάουλ, το κάνει 2-1. Και εκεί δεν διαχειρίστηκε το παιχνίδι για να το κρατήσει. Γιατί δεν είναι σε καλή μέρα. Και δεν μπόρεσε και ο coach με τις αλλαγές του και αυτό να διαχειριστεί το παιχνίδι. Εν αντιθέσει, όπως είπα για την Καλυθέα, που. Μαχητική. Και μαχητική και δεν το δείχνει μόνο με το συγκεκριμένο με τον ΠΑΟΚ. Όλα τα παιχνίδια φέτος. Σε όλα ήταν μαχητική μέχρι το τέλος. Και να βάλω ένα αστεράκι εδώ πέρα, το ξαναλέω, ότι για μένα. Κάποιοι παίκτες, όπως είναι ο Βαλμποενά, ένας αϊθαλής παίκτης, είναι ένα στολίδι ακόμα και στα 40 του. Σύμφωνο. Είδαμε τις δύο assist, τι κατάφερε χτες, να βάλει την Καλυθέα σε αυτή την τροχιά του να πάρει τον πόντο μέσα στην Τούμπα. Από ένα ΠΑΟΚ ο οποίος, αν μη τι άλλο, στα δικά μου μάτια ήταν και λίγο φλίαρος. Έπρεπε να έχει καθαρίσει το παιχνίδι, αλλά δεν μπορούσε.
Ο ΠΑΟΚ έχει προβληματίσει, πρέπει να προβληματιστούν όλοι και ο Λουτσέσκου και οι παίχτες, γιατί ο ΠΑΟΚ έχει πάρα πολύ καλό υλικό, Γεράσιμο. Εξαιρετικό υλικό. Ναι. Και δεν νοείται, ας πούμε, τέτοια παιχνίδια υποτίθεται μικρά, γιατί δεν υπάρχουν μικρά. Είναι ωραίο στο ποδόσφαιρο να γίνουν αυτές οι εκπλήξεις, αλλά υποτίθεται ότι όταν χάνεις βαθμούς μέσα στην έδρα σου με αυτές τις ομάδες, πρέπει να προβληματιστείς. Και πρέπει στον οργανισμό ΠΑΟΚ να προβληματιστούν και ο προπονητής και οι παίχτες, γιατί δεν αξίζει στον ΠΑΟΚ με αυτό το υλικό που έχει να μην δεν μπορεί να κερδίσει αυτά τα παιχνίδια. Χάνοντας αυτούς τους βαθμούς μέσα στην έδρα του, είναι αυτός που βάζει μόνος του τη θηλιά στο λαιμό του και αρχίζει και κυνηγάει από τώρα έναν Ολυμπιακό, ο οποίος, αν μη τι άλλο αυτό που είπαμε, ξέρει να παίρνει αυτές τις επαγγελματικές νίκες. Ακόμα και όταν δεν παίζει καλά. Ουσία. Τη νίκη που χρειάζεται αυτή τη στιγμή κάθε ομάδα. Αλλά όπως είπες και προηγουμένως, τιμάει το ελληνικό ποδόσφαιρο ο Βαλμπουενά. Το Βαλμπουενά, φυσικά, δεν το συζητώ. Που είναι ένα, τι να πω δηλαδή για Ένας παίκτης ο οποίος έχει φτάσει να έχει μια τεράστια καριέρα. 40 χρονών. 40 χρονών. Και μπράβο. Δεν το συζητώ. Τον είδα χθες σαν να ήταν ένα μωρό παιδί, έτρεχε πάνω, κάτω, μοίραζε. Τελικά η θέληση είναι αυτή που δείχνει παραπάνω σε έναν άνθρωπο παρά η ηλικία. Μπράβο. Και ο Βαλμπουενά έδειχνε χθες στους παίκτες της Καλυθέας το τι μπορούμε να πετύχουμε. Μπράβο του και τιμάει και το ελληνικό ποδόσφαιρο δηλαδή για τους παίκτες. Αυτά νομίζω με τον ΠΑΟΚ με την Καλυθέα. Δεν ξέρω αν έχει κάτι άλλο να σημειώσει. Κοίταξε, πολλά μπορούμε να πούμε για τον ΠΑΟΚ. Είσαι και πρώην παίχτης του ΠΑΟΚ, 7 χρόνια αρχηγός στην ομάδα. Πολλά μπορούμε να πούμε, Γεράσιμο, γιατί ο ΠΑΟΚ προβληματίζει. Ενώ έχει το υλικό, προβληματίζει. Και πρέπει να το ψάξει καλά ο Λουτσέσκου, να ξαναφέρει πάλι την ηρεμία στα αποδυτήρια, να ξαναφέρει πάλι την αισιοδοξία και την αυτοπεποίθηση στους παίχτες, γιατί ο ΠΑΟΚ είναι για πολλά πράγματα φέτος, με το υλικό που έχει. Αλλά δυστυχώς και στην Ευρώπη δεν τα πήγε καλά και στην Ελλάδα χάνει βαθμούς που... Ανέλπιστους. Ήταν βαθμοί που τους οποίους τους είχε μετρήσει για τους σακούλι. Έτσι. Είναι δεδομένο αυτό το πράγμα. Τώρα πόσα και έχει την έκβαση από εδώ και κάτω ΠΑΟΚ και πώς θα μπορέσει να μαζέψει ο Λουτσέσκου όλο αυτό που έχει συμβεί, Έτσι. θα μας το δείξει ο ίδιος. Συμφωνώ. Και η συνέχεια. Φτάνουμε τώρα στην ομάδα στην οποία εγώ προσωπικά μέχρι την περασμένη αγωνιστική την έβλεπα ότι ήταν με σημεία ανάκαμψης, ότι άρχισε σιγά σιγά να βρίσκει τα πατήματά τους. Το επόμενο παιχνίδι είναι Παναθηναϊκός Ατρόμητος. Έληξε στο 1-1. Ένα παιχνίδι όμως που για τα δικά μου μάτια λέξη ο Ατρόμητος απλά δεν παράτησε το παιχνίδι. Ο Γκαρσία ρίσκαρε την ώρα που έπρεπε και όταν ρισκάρεις ανταμείβεσαι. Μία ευκαιρία, ένα γκολ. Είχαμε το 1-1. Γεράσιμο, όταν δεν τελειώνει το παιχνίδι. Που σου δίνει την ευκαιρία. Το δοκάρι με τον Τζούρισιτ, τις ευκαιρίες που έκανε ο Παναθηναϊκός. Η μπάλα σε τιμωρεί. Αυτό ήταν ακριβώς η μπάλα σε τιμωρεί στο χθεσινό παιχνίδι. Και μιλάμε για μια έμπειρη ομάδα, με έμπειρους παίκτες ο Ατρόμητος. Πάμε για τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός προβλημάτισε για μια άλλη Κυριακή. Δεν είναι αποτελεσματικός στην επίδεση, Γεράσιμο. Ναι, βλέπω κι εγώ ότι ο Ιωαννίδης δεν είναι στα καλύτερά του. Ο Γερεμέγεφ δεν παράγει γκολ. Οπότε όταν δεν παίρνει από τους βασικούς σου center for τα γκολ, δεν μπορεί να τα παίρνει μόνο από τους χαφ και από τα εξτρέμ. Κάτι συμβαίνει εκεί πέρα. Άμα δεν ήταν και ο Τζούροβιτς. Ο Τζούρισιτς, ναι, ο Τζούρισιτς, συμφωνώ. Δεν θα είχε και αυτούς τους βαθμούς ο Παναθηναϊκός που έχει. Τζούρισιτς μαζί με τον Τετέ, για να μην αδικήσω και τον Τετέ που μέχρι στιγμής έχει τραβήξει το κουπί. Έχει απόλυτο δίκιο. Αλλά πρέπει και οι άλλοι να ενταχθούν σε αυτό το επίπεδο. Δηλαδή, ο Ιωαννίδης αυτή τη στιγμή, αν μη τι άλλο, πρέπει να νιώθει με ένα τέτοιο συμβόλαιο, ο πιο ακριβοπληρωμένος Έλληνας του πρωταθλήματος, πρέπει να νιώθει ο Θεός στην ομάδα και να δίνει το κάτι παραπάνω. Όχι ότι δεν το κάνει, προσπαθεί. Δεν του βγαίνει. Αλλά νομίζω... Ψυχολογία είναι. Ο Παναθηναϊκός νομίζω Γεράσιμο ή δεν τροφοδοτείται από τους συμπαίκτες του. Και είναι πολλά. Αλλά ο Παναθηναϊκός βλέπω ότι στα παιχνίδια του δεν αλλάζει ρυθμό στο παιχνίδι. Κρατάει το 2 τέμπο 90 λεπτά. Έχει ένα τέμπο. Οπότε το διαβάζουν οι αντίπαλοι. Ακριβώς. Το διαβάζουν σαν τακτική. Παίζει δεν αλλάζει ρυθμό, δεν πιέζει ψηλά. Δεν έχει πολύ την μπάλα στην κατοχή του. Και γενικά είναι μια ομάδα που ο αντίπαλος προπονητής μπορεί να τη διαβάσει εύκολα. Ναι, γιατί στείνονται συνήθως πούλμαν οι πιο μικρές ομάδες μέσα στο κομμάτι. Ο Παναθηναϊκός δεν έχει δύο εμβολιστές πλέον να το ανοίξει. Δεν ξέρω, οι μεταγραφές που έκανε φέτος φαινομενικά ήταν από το πάνω ράφι. Φαινομενικά το λέω γιατί εγώ στο χορτάρι δεν έχω δει αυτά που έπρεπε να δω.
με έναν πελίστρο ο οποίος τον πήρε στο Manchester United και ήρθε με δάφνες στη χώρα. Πρέπει να δω παραπάνω πράγματα. Δεν μας το έχει δείξει. Δεν μας το έχει δείξει. Περιμένουμε. Και θεωρώ ότι είναι πολύ άτυχος ο Παναθηναϊκός στο κομμάτι της άμυνας. Αυτή τη στιγμή η άμυνα του Παναθηναϊκού για μένα είναι αυτή που έχει το μεγαλύτερο πρόβλημα. Γενικά ο Παναθηναϊκός το συγκεκριμένο παιχνίδι ήταν καταστροφή για αυτόν το 1-1. Όπως και για τον ΠΑΟΚ ήταν καταστροφή, έτσι και για τον Παναθηναϊκό. Ήταν σίγουρα οι δύο ζημιογόνες ήττες εισαγωγικά. Οι βαθμοί που χάσαν και οι δύο, σαν ήττες ήταν. Η 13η αγωνιστική μπορούμε να την ονομάσουμε ότι καταστροφή για τον ΠΑΟΚ και για τον Παναθηναϊκό τα αποτελέσματα. Να το πούμε έτσι. Θα μπορούσε να το δώσει σαν τίτλο. Συμφωνώ. Σαν τίτλο δηλαδή. Ήταν δύο καταστροφικά αποτελέσματα για τους δύο. Ο Παναθηναϊκός πρέπει να. Ήρθε και ο κοινός προπονητής. Πρέπει να αλλάξει. Δεν βλέπω τέμπο, δηλαδή δεν βλέπω ρυθμό. Βλέπω ένα... Πόσο γρήγορα μπορεί ένας προπονητής, παίρνοντας μια ομάδα που δεν την έχει προπονήσει, που δεν την είχε φτιάξει ο ίδιος του, να μπορέσει να αλλάξει το κάτι παραπάνω στην ομάδα. Πόσο γρήγορα, πόσο χρόνο χρειάζεται. Θέλει χρόνο, αλλά να σου πω, Γεράσιμε, ο προπονητής ήξερε που ήρθε, ήξερε το υλικό, ότι υλικό έχει ο Παναθηναϊκός. Δεν μπορούμε να πούμε δεν έχει υλικό. Αλλά δεν παίζουν το ποδόσφαιρο που πρέπει να παίξουν. Είναι φέτος πολύ προβληματικός Παναθηναϊκός. Σου δείχνει σε ένα παιχνίδι ότι μπορεί να κάνει ωραία πράγματα και στο άλλο παιχνίδι δεν δείχνει. Σημαίνει ότι δεν έχει μια σταθερότητα η ομάδα. Δεν έχει σταθερότητα και κοιτώντας τον πάγκο ένας προπονητής, πλέον βλέπω ότι έχει φαινομενικά πολλές λύσεις. Αλλά μπαίνοντας στο χορτάρι, κανείς από αυτούς δεν κάνει τη διαφορά. Δεν έχει άδικο, έτσι είναι. Ο Παναθηναϊκός προβληματίζει. Ο Ατρόμητος είπαμε ότι είναι μια ομάδα έμπειρη που θα διεκδικήσει, το έχουμε πει και άλλη φορά. Θα προσπαθήσει να μπει στην εξάδα μέσα, να πάρει το εισιτήριό του. Ναι. Και γενικά ήταν καταστροφή για τον Παναθηναϊκό αυτό το αποτέλεσμα, γιατί αν κέρδιζε. Με buzzer beater στο τέλος ήταν το χειρότερο που μπορούσε να μου συμβεί. Ήταν άσχημα. Καταλαβαίνεις, τα τρως γκολ στο 90-92 στις καθυστερήσεις. Και από δικούς του παίχτες. Είναι αυτό που λέγαμε για τα φυτόρια. Το παιδί που μπήκε αλλαγή και κάνει την όλη ενέργεια για να βγει η πάσα, ήταν δικός του παίχτης. Προσπαθώ να πω ότι ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή δεν δίνει και τη βαρύτητα στο δικό μου κεφάλι σε όλες τις δομές. Από τους πιο μικρούς μέχρι τους πιο μεγάλους. Ο Παναθηναϊκός, Γεράσιμο, ήταν ο πρωτοπόρος στις ακαδημίες. Στα χρόνια σου θυμάμαι ότι ήταν η ομάδα η οποία σεβόταν πιο πολύ όλη η Ελλάδα, στην Ευρώπη τουλάχιστον. Και είχε και τις καλύτερες ακαδημίες. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή τις καλύτερες ακαδημίες τις έχει ο ΠΑΟΚ και ο Ολυμπιακός. Αυτοί οι δύο. Ο Παναθηναϊκός δεν ξέρω γιατί έμεινε τόσο πολύ πίσω σε αυτό το κομμάτι. Είναι θέμα δικό τους, αλλά πρέπει να βγάλει και δικά τους παιδιά. Έχουμε και την επόμενη αγωνιστική που έρχεται και έρχονται πάλι σοβαρά και ωραία παιχνίδια. Στα οποία, Αλέξη, αν δω καλά τώρα μια γρήγορη για να τα πούμε, είναι το Ολυμπιακός Βόλος το Σάββατο στις 5 ώρα. Ναι. Θα γίνει εκτενή ανάλυση την Παρασκευή. Άρης Ατρόμητος στις 7.30. Πανσεραϊκός ΠΑΟΚ μετά την Κυριακή στις 3.30 ώρα. Όφη ΑΕΚ στις 5. Τρίπολη Παναθηναϊκός στις 7. Λαμία Πανετολικός στις 8.30. Και έχουμε και τη Δευτέρα που κλείνει το Καλυθέα Λεβαδιακός. Έρχονται πάλι μια αγωνιστική η οποία θα μας δώσει πάλι πολύ ωραίο πλούσιο αποτέλεσμα στο θεατή. Πάντως είναι ένα ανταγωνιστικό πρωτάθλημα, μπορούμε να πούμε. Σίγουρα. 4 ομάδες θα διεκδικήσουν το πρωτάθλημα. Την άνοδο, πολύ από κάτω. Και στην ουρά είναι πολλές ομάδες που θα προσπαθήσουν, γιατί είναι ένα πρωτάθλημα δύο ταχυτήτων, Γεράσιμο. Είναι μια πεντάδα, εξάδα ομάδων και μια ομάδα για άλλες όλες που θα παίξουν play-off για τη σωτηρία. Έχει ενδιαφέρον, είναι ανταγωνιστικό το πρωτάθλημα. Ευχόμαστε να δούμε καλύτερα παιχνίδια και πιστεύω ότι θα γίνει μεγάλη μάχη και για το πρωτάθλημα και για την ουρά της βαθμολογίας. Αν συγκρίνουμε το παρελθόν με το παρόν, υπάρχει κάποιο πράγμα το οποίο βλέπεις ότι είναι ακριβώς το ίδιο και ότι δεν έχει αλλάξει ή έχει αλλάξει? Τι ήταν, ας πούμε, από τα χρόνια που έμπαινε στο ποδόσφαιρο μέχρι το σήμερα? Αν πάμε στο σήμερα, είναι ότι βλέπουμε ότι βρέχει, κατακλυσμός και τα γήπεδα είναι πάρα πολύ ωραία. Στα δικά μας χρόνια, Γεράσιμε, ήταν μέσα στις λάσπες παίζαμε. Να ένα, ας πούμε, που μπορώ να σου πω. Άρα οι αθλητές έχουν παραπάνω άνεση και οι θεατές στο να πάνε στο γήπεδο έναντι το δικό σου χρόνο. Αυτό είναι που θεωρείς ότι έχει αλλάξει. Ναι. Οι συνθήκες δηλαδή και αγωνιστικές και της κερκίδας
Οι τακτικές για να πούμε στο ποδόσφαιρο, τα έχουμε πει, είναι δύο. Ή παίζεις 4 στη ζώνη, ή παίζεις με 3 πίσω. Αυτές είναι οι τακτικές, αυτές ήταν και με εμάς. Απλώς εμείς τότε, για τα δικά μας τα χρόνια, είχαμε και το 3-5-2, δηλαδή με λίμπερο. Δεν έχει αλλάξει κάτι στο ποδόσφαιρο, το ίδιο είναι και τότε. Απλώς έχουν αλλάξει οι συνθήκες. Είναι πιο ωραία γήπεδα γίνανε, οι ποδοσφαιριστές κάνουν πιο ωραία προπόνηση, παρακολουθούνται από γιατρούς, δηλαδή άλλο επίπεδο πλέον στο ποδόσφαιρο. Μπήκε η ιατρική μέσα στο ποδόσφαιρο. Η τεχνολογία με την ιατρική που βοηθάει πάρα πολύ να σου δείχνει αναλύσεις. Ο κάθε παίκτης έχει πάνω του και γράφει τα χιλιόμετρα, να βλέπει τι έχει κάνει. Αυτό μπήκε η ανάλυση, οι αναλυτές μπήκαν στο ποδόσφαιρο που αναλύουν τα παιχνίδια. Που αυτοί για μένα παίζουν μεγάλο ρόλο στο διάβασμα του αντιπάλου πλέον. Έτσι. Είναι πας διαβασμένος. Αυτοί δίνουν τις οδηγίες στον προπονητή το τι έχει να αντιμετωπίσει για την Κυριακή, ας πούμε. Και γίνανε πολλά πράγματα πλέον, έχουν αλλάξει πάρα πολύ τα πράγματα και βλέπουμε ότι πολλοί Έλληνες παίζουν στο εξωτερικό. Είναι πολύ μεγάλη δουλειά αυτό. Πολλά παιδιά, νέα παιδιά παίζουν στο εξωτερικό και σε καλές ομάδες. Οι οποίοι βλέπουν μια άλλη νοοτροπία Έτσι, και μια άλλη ασκησιολογία όσον αφορά. Φαντάζομαι αυτές οι ομάδες έχουν άλλους ρυθμούς. Αν παίζει στην Αγγλία με 2 παιχνίδια συνεχόμενα μέσα στη βδομάδα, ο Τσιμίκας βλέπει κάποια άλλα πράγματα μέσα από τη Λίγα. Αυτά τα παιδιά βλέπουν τις εικόνες που είναι στις ομάδες τους και αυτό μπορούν να το φέρουν και στην εθνική ομάδα. Μπορούν να το φέρουν και σε άλλα παιδιά που παίζουν στην Ελλάδα. Το πώς δουλεύουν έξω και πώς δουλεύουμε εδώ. Και σιγά σιγά έχουν αλλάξει τα πράγματα πάρα πολύ προς το καλύτερο. Στα δικά μας τα χρόνια ήταν δύσκολα τότε και την εποχή. Δεν υπήρχαν δηλαδή. Μπορούσαν να φύγουν παίκτες όπως ο Σαραβάκος και να μην αναφέρω άλλα ονόματα να παίξουν στην Ευρώπη, αλλά δεν υπήρχαν τότε ούτε οι μάνατζερ ούτε για να μπορούν να πάνε ένα παιδί στο εξωτερικό. Τώρα είναι εύκολο. Τώρα ένα παιδί 18 χρονών μπορεί να μην έχει παίξει μπάλα και ξαφνικά να το δει να πάει στη Γερμανία. Αλλάξαν τα πράγματα και σε αυτό το κομμάτι. Που μπορεί πλέον ελεύθερα ο Έλληνας, ο ποδοσφαιριστής, να παίξει σε οποιαδήποτε χώρα στην Ευρώπη. Και φαντάζομαι. Μεγάλο παράδειγμα είναι ο Τσιμίκας πήγε στη Λίβερπουλ. Που λέγαμε εμεί παλιά ότι μπορεί να πάει Έλληνας ποδοσφαιριστής στη Λίβερπουλ. Να παίξει στην Αγγλία, ναι. Κι όμως έγινε και αυτό. Έγινε και αυτό. Γενικά έχουμε παντός, το έχουμε πει και άλλη φορά, έχουμε μια πολύ καλή φουρνιά Ελλήνων αθλητών, οι οποίοι αυτή τη στιγμή αγωνίζονται στα πιο μεγάλα πρωταθλήματα της Ευρώπης. Και εύχομαι και τα παιδιά που έχουν μείνει ήδη στη χώρα ή που ξεπετάγονται τώρα να έχουν την ίδια ανάλογη καριέρα. Θα έχουν και γεράσιμο γιατί όλα είπαμε. Είναι η εθνική ομάδα που σε προωθεί και οι ομάδες, οι ελληνικές να πάνε καλά στην Ευρώπη. Εκείνο όλο το παιχνίδι. Και κάτι άλλο που θέλω είναι που πιστεύω ότι πρέπει να γίνουν κινήσεις από όλους το να μπορέσουμε να φέρουμε τον κόσμο στα γήπεδα. Δεν νοείται να βλέπεις παιχνίδια τύπου Πανσεραϊκός Τρίπολη με 1.000 κόσμο και 2. Δηλαδή θεωρώ ότι κάτι φταίει και δεν μπορούμε να βάλουμε τον κόσμο στα γήπεδα. Τι γίνεται. Η ΑΕΚ έκανε καινούργιο γήπεδο, είναι γεμάτο. Ο Ολυμπιακός έκανε καινούργιο γήπεδο, είναι γεμάτο. Ο Παναθηναϊκός τώρα πάει να φτιάξει δικό του γήπεδο. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να φτιάξουμε κατάλληλες συνθήκες για να μπορεί να πάνε στο γήπεδο. Δηλαδή να ξέρει ο άλλος ότι πάει σε ένα θέατρο. Βλέπεις στην Αγγλία όλα είναι γεμάτα. Γιατί είναι γεμάτα? Γιατί πάνε σε ένα γήπεδο με ποιότητα και μπορούν να φάνε και μπορούν να πιούν την πύρα τους και μπορούν να πιούν τον καφέ τους. Εδώ πέρα δεν έχουμε ακόμα τις συνθήκες αυτές που πρέπει να έχουμε. Ναι, αυτό νομίζω ότι είναι το βασικότερο από όλα. Οι συνθήκες που δημιουργείς για να έρθει ο θεατής και να παρακολουθήσει το θέμα, να πληρώσει το εισιτήριο και να μην θεωρεί ότι θα χάσει το απόγευμά του. Μην πας μακριά, ένα παράδειγμα στον μπάσκετ του Παναθηναϊκού. Φτιάξαμε ένα ωραίο γήπεδο και βλέπεις τι κόσμο προσελκύει. Η επένδυση. Θέλω να σου πω, η επένδυση. Αν δεν κάνεις επένδυση, δεν γίνεται. Αυτό πρέπει να γίνει και στο ποδόσφαιρο. Να επενδύσουν σε ωραία γήπεδα, να έρθει ο κόσμος. Εδώ βλέπεις στο εξωτερικό, πηγαίνεις σε ένα γήπεδο, έχεις το σινεμά του από κάτω, μπορεί να φάει, μπορεί να πάει η οικογένεια. Εδώ ακόμα δεν έχουμε φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Εύχομαι κάποια στιγμή φτάσει οι μεγάλες ελληνικές ομάδες που απαρτίζουν τη χώρα να έχουν ο καθένας ένα ωραίο γήπεδο, όλοι τους, και να μπορούν να μας παράγουν αυτή τη στιγμή το πιο ωραίο άθλημα, το πιο ωραίο ποδόσφαιρο στο άθλημα που θέλουμε. Δηλαδή να βλέπουμε θέαμα. Πρέπει να το κάνουν γιατί. Ασχέτως αποτελέσματος. Εμάς μας ενδιαφέρει να βλέπουμε και λίγο θέαμα. Έτσι, συμφωνούμε, αλλά πρέπει να το κάνουν γιατί αν δεν τα κάνουν, γιατί και αυτοί βγαίνουν στην Ευρώπη και παίζουν. Και οι μεγάλες ομάδες βλέπουν τι γίνεται έξω. Άρα πρέπει αυτοί οι ίδιοι να διδαχτούν από αυτά που βλέπουν για να το φέρουν στην Ελλάδα.
Σε αυτό το σημείο μην ξεχάσετε, φίλοι μου, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας. Η εγγραφή στο κανάλι μας θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στο να γίνουμε και εμείς καλύτεροι, στο να σας δίνουμε τα νέα πιο γρήγορα και μέσα από την όλη διαδικασία να είμαστε όλοι νικητές. Ναι, Η Victory Sport είναι αυτή που κάθε Παρασκευή, κάθε εβδομάδα θα προσπαθεί να συντονίζει τους συνδρομητές της στα κανάλια της και να μαθαίνετε πρώτοι τα νέα μας. Για αυτή την εβδομάδα, Λέξη, καταφέραμε. Απλώς πρέπει να πούμε ότι δίνουμε και πλούσια δώρα. Είναι το μόνο σίγουρο αυτό. Αυτή τη εβδομάδα καταφέραμε να βγάλουμε εις πέρας την αποστολή μας, να δώσουμε στον κόσμο λίγο την ενημέρωση το τι θα γίνεται με τα παιχνίδια, πώς θα κάνουμε κάθε εβδομάδα. Το βασικότερο είναι αυτό και από εκεί πέρα. Ό,τι κάνουν εγγραφή στο κανάλι μας θα μπορούν να είναι στην κλήρωση που θα έχουμε κάθε εβδομάδα ένα δώρο, το οποίο θα το ορίζει εκείνη τη στιγμή η εταιρεία. Κάτι άλλο? Ήμουν ο Αλέξος Αλεξίου και ο Γεράσιμος Ψωμάς, ο ιδιοκτήτης της Victory Sport. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Victory Sports. Victory.